Γεια σας, είμαι η Μαριάννα από την ομάδα 28 και στο σημερινό μας βίντεο θα σας παρουσιάσω το παιχνίδι του κρυμμένου θησαυρού που κατασκευάσαμε, η αποστολή στον ήλιο. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι το ταμπλό του παιχνιδιού μας, το οποίο παίζεται με κάρτες. Ο παίκτης ξεκινά από την αφιτηρία που είναι ο πλανήτης Ποσειδώνας, άρα επιλέγουμε την καρτέλα που έχει πάνω το Ποσειδώνα. Και από πίσω έχουμε τον πρώτο γρίφο που ο παίκτης θα πρέπει να σκανάρει για να απαντήσει σωστά. Αφού ο παίκτης απαντήσει, άμα απαντήσει σωστά, πάει στο παρακάτω πλανήτη με το πιόνι, αλλά άμα δεν απαντήσει σωστά, του δίνεται μία δεύτερη ευκαιρία που θα πρέπει ξανά να σκανάρει. Και άμα δεν την απαντήσει σωστά και την δεύτερη ευκαιρία, παραμένει στον ίδιο πλανήτη, στο Ποσειδώνα και ξαναδοκιμάζει. Άμα όμως απαντήσει σωστά, πάμε στον πλανήτη Ουρανό, επιλέγουμε την κάρτα Ουρανό και ο παίκτης θα πρέπει να ξανασκανάρει και να κάνει την ίδια διαδικασία. Όπως βλέπετε στο ταμπλό μας, στον χρόνο και στη γη έχουμε βάλει δύο σημείους που αυτά θα είναι τα checkpoint. Δηλαδή, όταν ο παίκτης φτάσει στον πλανήτη Κρόνο και απαντήσει για παράδειγμα λάθος και τις δύο ερωτήσεις, δεν ξαναξεκινάει από την αφιτηρία στο Ποσειδώνα, παραμένει στον χρόνο. Και το ίδιο γίνεται και στην γη, αφού πάρει το checkpoint της γης. Όμως στη γη έχουμε κάτι επιπλέον, το φεγγάρι, που άμα ο παίκτης απαντήσει σωστά ή λάθος τις ερωτήσεις της γης, πάει αυτόματα στο φεγγάρι, που το φεγγάρι είναι μία bonus κάρτα, που όταν θα τη σκανάρει του δίνεται μία ασπίδα που μπορεί να χρησιμοποιήσει στους υπόλοιπους πλανήτες. Η bonus κάρτα προσφέρει ασυλία στον παίκτη άμα απαντήσει λάθος σε κάποιον άλλον πλανήτη. Άμα πολύ απλά δεν απαντήσει σωστά στο φεγγάρι, δεν παίρνει το bonus και συνεχίζει στον παρακάτω πλανήτη. Αφού ο παίκτης διασχίσει όλους τους πλανήτες και απαντήσει σωστά σε όλες τις ερωτήσεις, φτάνει στον τελικό πλανήτη που είναι ο ήλιος, όπου εκεί βρίσκει το κρυμμένο θησαυρό, που είναι ο πυρήνας του ήλιου, ο οποίος θα φέρει ισορροπία στο ηλιακό σύστημα. Και εκεί τερματίζει το παιχνίδι.